Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι ο Ντάνι Φιντέλος. Είναι είμαστε κινηματογραφικοί. το είπε λίγο λιθαργικά, νοχελικά. Είμαστε κινηματογραφικοί. Αλλά της το συγχωρώ, κυρίως γιατί σήμερα της έχω βάλει εγώ ταινία και δεν πέρασε και πολύ ωραία από ό,τι καταλαβαίνω. Είναι η τετραγωνική ρίζα το 1964 Πινόκιο. Πού τη βρήκες εντωμεταξύ? Εγώ περίμενα να μου ζητήσεις link. Στο YouTube. Α, υπάρχει στο YouTube. Ναι. Έλα ρε μαλάκα. Επίσης να πούμε Με αγγλικούς φόντλους. Ναι. Χρησιμοποιούμε τον όρο ταινία πολύ χαλαρά σήμερα. Είσαι μαλάκας. Σήμερα. Χθες δεν ήσουν. Εγώ απλά λέω ότι θα χρησιμοποιήσουμε τον όρο ταινία πολύ χαλαρά. Και εγώ απλά λέω ότι είσαι μαλάκας. Το ξέρω. Έβαλα λοιπόν εγώ μια ταινία, γιατί ήταν η σειρά μου, ήταν με γνώμονα περισσότερο να ενοχλήσω, το ομολογώ. Γιατί δεν είναι καν μια ταινία που μου αρέσει ιδιαίτερα, δεν είναι μια ταινία που μου αρέσει ιδιαίτερα. Εκτιμώ πολλά πράγματα, αλλά περισσότερο δεν ήθελα να την ενοχλήσω ότι δανάει όσο ότι σε μισό και είναι τιμωρία. Ήθελα να την ενοχλήσω λίγο με το να δει κάτι παραπάνω από αυτό που συνεδρίζει, γιατί φαντάζομαι δεν έχεις δει ποτέ low budget VHS ταινία Ιαπωνέζικη στη ζωή σου. Όχι, αλλά είμαι σίγουρη ότι υπάρχουν καλύτερες. Όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Έστω θα μπορούσες από τη στιγμή που δεν έχω κάποια επαφή σοβαρή με το. Να σου βάλω κάτι λίγο πιο. Θα μπορούσες να μου βάλεις μια legit καλή ταινία. Ξέρεις τι όμως, εμένα αυτό που μου αρέσει στο Ιαπωνέζικο κινηματογράφο είναι που δεν μου αρέσουν ακριβώς κιόλας. Γιατί δεν είναι ότι λατρεύω κάποια από αυτές τις ταινίες, απλά τις εκτιμώ περισσότερο και θεωρώ ότι είναι όλες καλογυρισμένες. Οπότε είναι εκεί στο εύρος του 3-3,5 όλες αυτές. Έχεις πρόβλημα. Γιατί? Έχεις πρόβλημα. Γιατί? Κοιτάξτε να δείτε, δεν μ' αρέσουν. Τις εκτιμώ, μαλάκα, τις εκτιμώ. Έχει διαφορά το ένα με το άλλο. Δεν μπορείς να εκτιμήσεις κάτι ακόμη που δεν σ' αρέσει. Μπορώ να εκτιμήσω ότι φτιάχνεις πολύ ωραίο μουσακά. Αλλά δεν μ' αρέσει η μελιτζάνα. Δεν μ' αρέσει η μελιτζάνα. Επομένως θα φάω μία φορά και θα πω ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό δεν είναι για μένα και δεν θα ξαναφάω. Δεν θα πάω σαν την ηλίθεια κάθε φορά που ερχόμαι σπίτι σου να τρώω μουσακά και μετά ξερνάω. Δεν είναι ότι ξερνάω μόνο αυτές. Ας πούμε, έχω δει 2-3 ταινίες του Τακάσι Μάικ. Το ξέρεις τον Τακάσι Μάικ? Είναι ένας κύριος ο οποίος είναι λίγο κλωτσιμένος. Πρέπει να γυρίσει 150 ταινίες στη ζωή του, μη ειρωνικά. Και τις γυρίζει τύπου άμα του δώσεις ένα σάκε, μια βιντεοκάμερα. Αλλά βιντεοκάμερα εννοώ βίντεο. Ναι. Όχι HD κάμερας. Όχι, βιντεοκάμερα. Και τώρα ακόμα. Και του πεις έχεις 3 ώρες, 2 ανθρώπους, μια κοτρώνα και έναν τοίχο, θα σου πει ωραία, θα κάνουμε ένα μονόπλανο όπου θα στήσω εγώ την τέτοια εδώ, θα είναι η δομή λίγο το σπήλαιο του τέτοιου, κόλλησα, το σπήλαιο του Πλάτωνα, ευχαριστώ, όπου όλη η ταινία θα είναι σκιές στον τοίχο, με έναν αδερφό που σκοτώνει τον αδερφό του με την πέτρα, όπου όμως στο τέλος θα βγαίνει ζωντανή μπροστά από την κάμερα. Όλο αυτό που λέει αυτή τη στιγμή, η μόνη αντίδραση από μένα που μπορεί να υπάρξει είναι το meme με τον Obi-Wan Kenobi που γράφει από κάτω Visible Confusion. Αυτό. Αλλά το θέμα είναι ότι μπορώ να εκτιμήσω το δημιουργικό. Ας πούμε, πώς εγώ τώρα εφήβρα μια ταινία εισαγωγικά μέσα σε ένα λεπτό, εγώ δεν θα μπορούσα να την κάνω πράξη ποτέ. Ο Τακάσι Μάικ θα μπορούσε να το κάνει πράξη αυτό. Και θεωρώ ότι είναι σκύλα αυτό και το θαυμάζω αυτό. Το Πινόκιο τώρα εδώ, κάτσε να σου πω, επειδή δεν θυμάμαι πώς τον λένε το μάστορα, τον καπετάνιο. Ο σκηνοθέτης μας λοιπόν λέγεται Σοζίν Φουκούι. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι βγήκε το 91, γιατί τότε γεννήθηκα και σκέφτηκα από όπου βγήκε πολύ κουράδα τότε. Ο οποίος έχει κάνει. Ναι, δεν έχει κάνει και πολύ γνωστές ταινίες. Είναι όλες φιλοκαλτήλες, όλες που έχουν budget, μη ειρωνικά πες να έχουν budget 5.000 ευρώ αντίστοιχα. Όχι micro budget, είναι non-budget ταινίες. Νομίζω χωρίς ηθοποιούς κανονικούς, είναι τύπου student film aspiring μαλακίες. Ναι. Έχει κάνει κάποιες ταινίες, η πιο πρόσφατη είναι το 2009. Το Πινόκιο, εγώ το είχα δει πρώτον γιατί έχει αφισάρα και με έχει τραβήξει αυτή η αφίσα. Και επειδή είχα ακούσει ότι θυμίζει λίγο το Tetsuo the Iron Man, το οποίο είναι επίσης Ιαπωνέζικη καλή ταινία, είναι του Τσουκαμότο. Είναι καλή. Δεν θα σ' αρέσει. Είναι καλή. Δεν ξέρω τι σημαίνει καλό. Είναι καλύτερο από το Πινόκιο. Δεν ξέρω τι σημαίνει καλό. Ειλικρινά δεν μπορώ να το βάλω σε πλαίσια. Εμένα μου αρέσει και το Tetsuo και το Πινόκιο και το Busy Takyu, ας πούμε, και το Ichi the Killer. Όλες αυτές οι Ιαπωνέζικες. Όχι, γιατί είχα άλλο στο μυαλό μου. Είχα το Zombie 108, αλλά μετά σκέφτηκα ότι είναι κινέζικη. Απλά φιλτράροντας το τέτοιο, έχασα κάποιες πληροφορίες στο λόγο μου. Out of context, that's racist. Ναι. Όλες αυτές οι ταινίες είναι σκατιάρικες Ιαπωνέζικες ταινίες
οι οποίες δεν έχουν υψηλό budget. Είναι πολύ στυλιζαρισμένες, γιατί ακόμη και αυτό για το budget του είχε στυλ. Άλλο δεν σ' αρέσει, άλλο έχει στυλ. Είχε αυτό το cyberpunk, μια αισθητική, μια επιτηδευμένη βρωμιά. Αυτό να μου αρέσει πάρα πολύ. Εγώ είμαι σκατιάρης. Θες να μας περιγράψεις τι γίνεται στην ταινία? Βασικά όχι, θέλω να πω μια μικρή ιστορία. Διαλέγουμε ταινίες για το podcast. Και με ένα σαρδόνιο χαμόγελο, ο αγαπητός Φιντέλος Εγώ είμαι αυτός. βάζει αυτή την ταινία. Και βλέπω το τρέιλερ. Και λέω, δικέ μου, αρχίδια. Τροφρίκι. Λέω, εγώ δεν θα μπορέσω να το δω αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, έρχεται η ώρα του, έρχεται και η δική μου, πρέπει να το δω. Αρχίζει. Και για 10 λεπτά. Όχι, στην αρχή, η πρώτη σκηνή, λέω, θα πάει ακριβώς έτσι όπως πίστευα. Πώς πίστευες? Δεν υπάρχει άλλο. Πάει και έτσι, άμα ναι. Σε κυριολεκτικό μονοπάτι εμετού. Ναι. Αλλά πίστευα, όταν είδα το τρέιλερ, λέω, θα υποφέρω πάρα πολύ. Βλέπω την πρώτη σκηνή που είναι βυζιά, μουνιά, κόλλη, όλα μαζί. Ναι. Το οποίο βγάζει ένα νόημα στο σενάριο. Ναι. Γιατί αυτός υποτίθεται είναι sex slave. Ναι. Ανδροειδές sex slave δεν με πειράζει. Που δεν είναι λειτουργικό. Ναι, δεν με πειράζει αυτό. Απλά είναι κάτι που εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει. Okay, πάμε παρακάτω. Ναι. Και για τα 10 πρώτα λεπτά λέω, μπορεί να μην είναι τόσο χάλια όσο πιστεύω. Θα μ' αρέσει, σίγουρα όχι, αλλά έχει κάτι βγάζει μια μιζέρια που σου δείχνει έχει 2-3 ωραία πλάνα στην αρχή. Μια γκριζομιζέρια που σου βγάζει πολύ όμορφη. Ναι, που εσύ μπορεί να το καταλάβεις αυτό που λέω, που δείχνει βρώμικα κτίρια. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτά από air-conditioned κουτιά, τα συχαμένα. Αυτά. Μ' άρεσε. Ναι, πατήσια. Βγάζει λίγο πατήσια. Είναι όμορφο. Ναι, και εγώ έμπαινα ταινία. Και αυτό, και γίνεται για 10 λεπτά αυτό το πράγμα και λέω, μπορεί να δω κάτι που δεν θα με στιγματίσει ανεπανόρθωτα. Και μετά συνειδητοποιώ ότι αυτό που βλέπω είναι πολύ χειρότερο από αυτό που περίμενα να δω. Τι είναι η τρόπο? Είδα, καταρχάς να πω κάτι. Τι θες? Είχε έναν υποτυπώδη διάλογο καθ' όλη τη διάρκεια της ταινίας. Ο διάλογος ήταν, υπήρχε δεν υπήρχε. Παίζει να μην είχαν κάνει screenplay, απλά να ήταν screenplay, να ήταν σε φάση πείτε αυτά. Ναι, ωραία. Πείτε τα στο περίπου, τέλος πάντων. Ναι, και προφανώς ακούσαν αυτή την οδηγία, δεν είχαν τι να πούνε, οπότε έχουν αποφασίσει να γελίζουν και να βγάζουν άναρχτες κραυγές καθ' όλη τη διάρκεια της ταινίας. Εγώ άκουγα συνέχεια ή συνέχεια. Εντάξει, αυτό λέγεται και Ιαπωνέζικη αισθητική. Αυτό με τις φωνές το έχουν λίγο. Από τα άνιμε τους που τα συχαίνομαι μέχρι τις ταινίες τους. Σκεφτόμουν καθ' όλη τη διάρκεια της ταινίας ότι αν ήταν άνιμε θα ήταν πολύ καλύτερο. Δεν θα το βλέπουμε τίποτα. Συχαίνομαι τα άνιμε. Και εγώ, αλλά όχι δεν τα συχαίνομαι. Δεν συχαίνομαι τα άνιμε, τα εμπορικά, τα καρτούν, τα παιδάκια που One Piece και τέτοια. Συχαίνομαι μέχρι και τα κάτι Perfect Blue και το Akira το μισό. Το έχεις δει το Akira? Είναι υποτίθεται η πιο influential ταινία άνιμε. Την μισό. Πολύ ωραίο animation για τον Μπαζόκα από εκεί και πέρα. Ενώ τώρα που είναι με ανθρώπους, μου βγάζει μια βρωμιά που δεν θα μου βγάζει καρτούν. Όχι. Οπότε δεν θα το εκτιμούσα τόσο. Εμένα αυτό μου αρέσει. Η γκερίλα σκατήλα. Ένα καρτούν, όσο κακογυρισμένο και να είναι, σκατήλα δεν μπορεί να είναι. Γιατί πέφτει πολλή δουλειά για να βγει ένα καρτούν. Σ' αρέσει κάτι που. Νομίζω ότι σ' αρέσει η παρακμή. Αυτό. Όχι, περνάω πολύ καλά. Είμαι φτιαχμένος για την παρακμή. Ναι, αυτό λέγεται βίτσιο. Γιατί να σου πω κάτι που μου αρέσει. Φετίχ, ίσως. Παρακμή έβλεπες και στα κουρέλια. Ναι, άλλο είδους. Είναι η σύψη της ιντελεκτουέλ κοινωνίας. Αλλά μπροστά. Το ένα είναι εκπεσόντες. Στην περίπτωση των κουρελιών είναι εκπεσόντες. Είναι περασμένα μεγαλεία. Είναι η διάβρωση. Περίμενε. Είναι η διάβρωση του μοντέρνου δυτικού πολιτισμού που ξεκίνησε να φθήνει. Είναι τα όνειρα που πέθαναν. Αυτό μου αρέσει εκεί. Εδώ είναι τα όνειρα που δεν γεννήθηκαν. Είναι ελευθερία. Θα φτάσουμε μετά. Είναι ελευθερία. Θα φτάσουμε μετά εκεί. Μπορεί μια πολύ καλογυρισμένη ταινία να σου βγάλει σαπίλα με έναν πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Το δεν είναι καλογυρισμένο, το λέω κι εγώ. Αλλά δεν μπορούσε. Εσένα σ' αρέσει legit να βλέπεις κακές ταινίες. Το έχουμε βάλει απόφαση. Δεν μου αρέσει να βλέπω κακές ταινίες, γιατί δεν υπάρχει καλό και κακό. Μου αρέσει να βλέπω ενδιαφέρουσες ταινίες. Το τι θα μου κεντρήσει το ενδιαφέρον
δεν έχει σχέση με την ποιότητα γυρίσματός του. Όχι μόνο με την ποιότητα γυρίσματος. Τα Jurassic World είναι καλογυρισμένες ταινίες. Δεν μου αρέσουν. Είναι κακές ταινίες. Ναι, δεν είναι καλό αυτό που πάει να κάνει. Δεν είναι λάθος. Εκεί λοιπόν μπερδεύεσαι. Δεν έχει τίποτα ενδιαφέρον. Είναι μίζερες blockbuster μίξες μαζικής κατανάλωσης. Έλα να φας μίξα. Ναι, καλογυρισμένη μίξα είναι, τίποτα. Αυτό. Είναι άρτια τα Jurassic World. Είναι ζουμερές κουράδες. Και όχι και τόσο ζουμερές. Δεν βγάζουν καν ζουμί. Δεν έχεις καταλάβει κάτι λάθος. Όταν λέω καλή ταινία, δεν εννοώ καλογυρισμένη ταινία. Τι σημαίνει καλή ταινία τότε? Άμα μπορέσει να μου το θέσεις σαν ορισμό, θα σου πω ναι. Παιδί μου, έχει καλό κόνσεπτ, έχει καλή ηθοποιία. Τι κρίνει το καλό κόνσεπτ? Δεν είναι το Jurassic World. Το Πινόκιο είχε καλό κόνσεπτ παρεπιπτόντως. Ναι. Το καλή ηθοποιία τι σημαίνει? Γιατί καλή ηθοποιία μπορούμε να δούμε την ίδια ερμηνεία 10 άτομα και να έχουμε διαφορετική άποψη και 10. Τι είναι η καλή ηθοποιία, πώς συγκρίνεται? Να μην καταλαβαίνεις εκείνη την ώρα την ηθοποιός ο άλλος και διαβάζει το κείμενο από κάπου, ξέρω εγώ. Σίγουρα έχω καταλάβει ότι στο Πινόκιο δεν είναι ηθοποιοί και δεν διαβάζουν το κείμενο. Γιατί δεν ήταν ηθοποιοί και δεν είχαν και κείμενο. Άρα, μπουμ, καλή ηθοποιία. Εγώ δεν ξέρω το Πινόκιο αν είχε καλή ή κακή ηθοποιία. Καταρχάς, επίσης. Γιατί δεν μπορείς να κρίνεις άμα δεν καταλαβαίνεις τη γλώσσα. Το έχεις και εσύ. Ναι. Το έχεις και εσύ. Ναι. Δεν έχω ιδέα, δεν μπορώ να καταλάβω τι γινόταν. Όχι, αυτό το σέβομαι. Στο κομμάτι ηθοποιίας, γιατί δεν ξέρω το. Άρα λοιπόν σε 2 από τα 2 κριτήρια ως μέχρι στιγμής δεν έχει φεϊλάρει το Πινόκιο. Να εκτελεστεί σωστά η ιδέα. Εκεί έχει φεϊλάρει. Όχι, εκεί έχει φύγει από τα σκουπίδια. Έχει πάει στον μπαζόκαδο και θα εξηγήσω σε λίγο. Τέλεια δεν εκτελέστηκε, θα το πω κι εγώ. Δηλαδή, θα εξηγήσω κάτι που με ενευρίασε πάρα πολύ, αυτό θα πάει σε επόμενο point. Άλλο κομμάτι να είναι καλά σκηνοθετημένη, καλά γυρισμένη, δεν θυμάμαι τι έχω πει. Είναι κυριολεκτικά μια ταινία με μια βιντεοκασέτα γυρισμένη το 1991 για 2.000 ευρώ, χωρίς τοπίους, χωρίς σενάριο. Ωραία, αυτό δεν είναι καλή ταινία, αυτό είναι ένα τεχνικό project. Ναι, και είναι καύλα, γιατί είναι. Όχι. Αυτό είναι ο κινηματογράφος. No. Δεν έχει γίνει για να βγάλει λεφτά, έχει γίνει για να κάνει μια κριτική. Ναι, την οποία αποτυγχάνει να κάνει. Όχι, την κάνει καλά. Δεν την κάνει καθόλου καλά, συγγνώμη. Αρχίζει να την κάνει καλά, αρχίζει σε 10-15 λεπτά. Εν τω μεταξύ δεν έχει εξηγήσει καθόλου ποτέ το σενάριο. Τι γίνεται, πρέπει να το πεις. Δεν ξέρω. Έχουμε το. Λοιπόν, δυστοπική κοινωνία προφανώς στο μέλλον. Ναι. Καλά, το μέλλον δεν το ξέρουμε. Αυτό δεν σου δίνει κάποιο. Ναι, οκ, μαλαγία είπα, ναι. Δυστοπικό κάτι. Κακή εταιρεία με πολύ κακούς τύπους που παίρνουν ανθρώπους και τους κάνουν ρομπότ. Σαν ανδροίδι για να είναι sex robots, να είναι sex slaves μάλλον. Ναι. Ο φίλος μας ο Πινόκιο δεν του κάνει κούκου. Ναι. Και τον πετάνε γιατί είναι ένα πλέον προϊόν που δεν μπορεί. Ναι, όχι, είναι προϊόν. Είναι asset που δεν μπορεί να του φέρει κέρδος, οπότε το κάνει right down. Όχι, δεν έγινε έτσι. Περίπου έτσι έγινε. Δεν έγινε χοντρικά. Έτσι, εγώ το πάω στο καπιταλιστικό κομμάτι. Η πελάτησα τον πέταξε. Ναι. Δεν είπε ότι το κάνουν μόνο η εταιρεία. Η πελάτησα έπρεπε να τον επιστρέψει όμως. Δεν πήγε σωστά. Δεν τον θέλουν, ωραία. Τι? Τον θέλουν κάπου. Ναι, τώρα, είναι όλη η ταινία. Δεν τον θέλουν, το είπα από την οπτική της ρε παιδί μου. Ότι ναι. Αυτό δεν το κάνω, αυτό δεν του κάνει κούμπο. Όχι, είπε, νευρίασε και τον πέταξε. Ναι, και του διάγραψε και τη μνήμη. Αυτό επειδή δεν θυμάμαι, νομίζω ότι ήταν ήδη χωρίς μνήμη. Δεν έχω ιδέα. Όχι, σε αυτό νομίζω ότι απλά δεν είχε μνήμη. Αυτό όχι ότι το έκανε αυτή. Όχι, νομίζω ότι η ταινία ήταν τόσο disjointed που δεν καταλαβαίνεις αν έχασε τη μνήμη του. Καλά, η ταινία είναι disjointed, αλλά αυτό ήμουν σχεδόν σίγουρος ότι ήταν τύπου αποκατασκευή του για να μπορεί να λειτουργεί, ότι απλά δεν έχουν μνήμη. Ότι στην ουσία είναι μηχανές κρέατος. Γιατί το διαγράψανε και τη μνήμη σε φάση να μην θυμάται ότι ήταν sex slave, ας πούμε. Δεν το θυμότανε. Ναι, οκ, τέλος πάντων. Αυτό μπορεί να είναι απλά ένα reset που του κάνουν. Δεν ξέρω ακριβώς πώς λειτουργεί το σενάριο της ταινίας. Το έδειξε στην αρχή, δεν το θυμάμαι. Ναι. Λοιπόν. Τον πετάει λοιπόν στον δρόμο, τον βρίσκει μια κοπέλιτσα, νομίζω άσταγη. Χημικό. Χειμενό. Ήταν ο Πινόκιο που το λέγανε συνέχεια εκεί. Χημικό. Ναι, αλλά... Συνέχεια γαμώ το σπίτι μου. Αλλά εκεί προσπαθεί να τον διδάξει σαν άλλο παιδάκι να μιλάει. Ήταν ανάγκη τόσες φορές θα δείξει το 1, 2, 5, 10 ότι προσπαθεί να τον. Σταμάτα. Έχεις προσπαθήσει ποτέ να εκπαιδεύσεις παιδάκι? Ναι, δεν ξέρεις τι... Μπα. Ναι. Απλά εγώ όταν πάω να μάθω το παιδί μου να μιλήσει, δεν θα το βγάλω βίντεο και να το φτιάξω να πω κοιτάξτε την ταινία μου. Το παιδί όμως δεν θα είναι 30 χρονών sex slave με το που γεννηθεί. Ενώ αυτή βρίσκει ένα... Μπορούσε να κρατήσει λιγότερη ώρα αυτό.
Μπορούσε. Σταμάτα. Η Τώρα αλήθεια είναι σταμάτα. ότι η ταινία είναι και 1 ώρα και 40 λεπτά. Δεν είναι να πεις ότι το ξεπετάξανε που είναι κάτι βίντεο παραγωγές 1 ώρα και 10 λεπτά και σου λέει εντάξει, καλά είμαστε, φιλιά πολλά. Κράτησε πολύ. Ναι. Και θα πάω και εκεί. Και εμένα είναι πρόβλημα με αυτό ότι κράτησε πολύ χωρίς λόγο. Γιατί επαναλαμβάνω, για να ξεκαθαρίσω κάτι, η ταινία είναι 3,5 στα 5 και αυτό με bonus πόντους επειδή εκτιμώ πράγματα. Δηλαδή, σαν ταινία, άμα τη δω χωρίς context, είναι bubbly, είναι vacuum, η ταινία παίζει να είναι 2-2,5 στα 5. Απλά εκτιμώ πάρα πολλά πράγματα σχετικά με την ταινία. Και όχι μόνο αυτά που βλέπεις στην οθόνη. Θα μου πεις, οκ. Κάποιοι δεν το ζυγίζουν έτσι, εγώ το ζυγίζω και έτσι. Κοίτα, δεν θα δώσω participation award σε αυτή την εκπομπή πουθενά. Ναι. Οπότε εμένα δεν θα πάει έτσι. Και στην αρχή άι να προσπαθήσει να τον μάθει να μιλάει, άι λίγο τον έχει συμπαθήσει, του φέρεται ψιλοκάλα, άι να τον ταΐσει, να τον κάνει. Δεν είναι ωραία σχέση στο σούπερ μάρκετ. Η σκηνή στο σούπερ μάρκετ. Κρατάει λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει. Που τον χάνει. Και αυτός γυρνάει γύρω-γύρω. Και αυτή γυρνάει γύρω. Και αυτός γυρνάει γύρω-γύρω. Δεν τον δείχνει. Ναι. Λοιπόν, είναι μία σκηνή στην οποία τον έχει χάσει μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ και τον ψάχνει και γυρνάει γύρω και ψάχνει. Και αυτό νομίζω ότι κράτησε 5,5 ώρες. Όχι, αλλά πρέπει να κρατάει 10 λεπτά εύκολα. Το λιγότερο. Ξέρεις όμως, κάτι το οποίο σαν context αναβαθμίζει κάπως αυτή τη σκηνή. Κάπως. Και εγώ έχω πρόβλημα με αυτή τη σκηνή, γι' αυτό την ανέφερα εξ αρχής. Σκεφτείτε όμως τώρα εσείς που ακούτε και δεν έχετε δει αυτή την ταινία, κακώς, γιατί είπαμε θα τις βλέπετε τις ταινίες παλιογαμιόλιδες. Το ξεκαθαρίσαμε αυτό στο προηγούμενο επεισόδιο. Αυτήν θέλω να τη δείτε για να καταλάβετε ότι δεν είμαι εγώ τρελή. Αυτήν θέλω να τη δείτε απλά για να πείτε ότι έχω σκάτα γούστο και σας μισώ όλους. Εντάξει, αυτό. Θέλω να δημιουργήσω μπιφ με το κοινό. Και μετά να κάνω μια τσαχπινιά όπως το προηγούμενο και να τους κερδίζω πάλι. Έτσι το θέλω εγώ. Μια κρύα, μια ζέστη. Τι τσαχπινιά. Πώς διάβασα την ταινία και έδωσα ένα άλλο πλαίσιο ανάγνωσης. Είδες, έτσι τους έχω στην πίεση. Και μετά να τους αποδεικνύω ότι ξέρω να διαβάζω ταινίες. Αλλά δεν μου αρέσουν οι μαλακές που βλέπετε. Μ' αρέσουν οι μαλακές που βλέπω εγώ. Συνειδητά να μην το κάνω. Όχι, δεν είναι ότι. Απλά δεν μου αρέσουν αυτά. Η ταινία λοιπόν βλέπεις μια κοπελίτσα να τρέχει πάνω κάτω, αλλά δεν είναι μαλακές σκηνή όπως είναι σε ένα στούντιο όπου όλοι είναι κομπάρσι. Δεν έχουν λεφτά και ηθοποιούς. Είναι 3 άτομα συνολικά που είναι πληρωμένοι σε εισαγωγικά, με ερωτηματικά. Δεν ξέρω, πώς θέλετε πείτε το. Και όλοι οι υπόλοιποι είναι live reaction. Είναι σαν να μπει μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ, ξέρω εγώ, να μπει σε ένα σκλαβενίτη με μια κάμερα και να έχει μια κοπελίτσα να φωνάζει Πινόκιο και να ψάχνει τριγύρω. Σαν τρελή. Νομίζω ότι γυρίζει TikTok πλέον στη σύγχρονη εποχή. Δεν θα δώσω. Ναι, όμως αυτό δεν είναι στη σύγχρονη εποχή. Είναι πριν 30 χρόνια. Εγώ σου λέω. Και δεν είναι πριν 30 χρόνια. Αυτό που είπες ακούστηκε πολύ TikTok. Είναι πριν 33 χρόνια, ίσως 34. Δεν ξέρω πότε βγήκε το 91. Αν βγήκε το Γενάρη, μπορεί να είναι και γυρισμένο 4 μήνες πίσω. Οπότε μπορεί να πας 34 χρόνια. Δεν έχω γίνει 33 ακόμα, σταμάτα. Εσύ δεν έχει γίνει. Η ταινία έχει γίνει. Όχι. Όποιος γεννήθηκε τον Ιανουάριο του 91, τώρα έχει γίνει 33. Είναι 33 μισό. Λοιπόν, η ταινία λοιπόν βγήκε. Το Σεπτέμβριο βγήκε άλλη. Είναι και μικρότερη από σένα. Οπότε τότε δεν ήταν το ίδιο. Επίσης η Ιαπωνία είναι μια βαθιά συντηρητική κοινωνία. Είναι και θα είναι μια βαθιά συντηρητική κοινωνία. Είναι μια κοινωνία που ακόμη και τώρα δεν μπορείς να βρεις δουλειά άμα έχεις τατουάζ που φαίνονται. Δεν μπορείς να πας σε πισίνα. Είναι μια κοινωνία η οποία δεν μπορείς να πας πουθενά άμα έχεις τατουάζ. Είναι μια κοινωνία όπου είναι βαθύτατα ρατσιστική, γιατί είναι μια κλειστή κοινωνία. Είναι μια κοινωνία η οποία, τι να πούμε τώρα, έχει κάποια κολλήματα τα οποία ο υπόλοιπος πλανήτης θα έχει αποδυνάξει. Είναι μια κοινωνία όπου θα παρενοχλήσουν σεξουαλικά μια γυναίκα στο τρένο έτσι για το καλό. Και μετά αυτή δεν μπορεί να το καταγγείλει και πουθενά. Δηλαδή είναι μια πολύ συντηρητική κοινωνία τώρα και σκέψου ότι αυτό είναι πριν 30 χρόνια. Οπότε το να βλέπεις αυτά τα πράγματα που γυρίζει η ταινία ζωντανό στους δρόμους, γιατί όλες οι σκηνές είναι με πραγματικούς ανθρώπους που αντιδρούν πραγματικά σε αυτά που γίνονται. Ωραία, απλά να σου πω ότι εγώ είδα μια ταινία, με έβαλες να δω μια ταινία, δεν με ενδιαφέρει αυτό το context. Κακώς. Δεν με ενδιαφέρει στο πώς θα κρίνω την ταινία. Κακώς, γιατί μπορεί να έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες, αλλά δεν. Ούτε αυτό το έχει σκεφτεί, δηλαδή αυτό μου λες. Πώς δεν το είχα, πριν δεν το συζήτησα. Πριν αρχίσουμε δεν το συζήτησα. Για το συντηρητισμό του τέτοιου και τη γροθιά στο συντηρητισμό που είναι μια ταινία σαν και αυτή και τέτοιες ταινίες γενικά. Αυτή η ταινία δεν ήταν γροθιά στο συντηρητισμό, γιατί εκτός από αυτούς που το είδανε live να συμβαίνει μπροστά του, παίζει να μην το είδε κανείς άλλος εκεί πέρα τότε.
Εν πάση περιπτώσει. Όλα και κάποια θα το έδωνε γιατί ήταν η περίοδος της βιντεοκασέτας. Πώς εδώ, ας πούμε, βλέπανε τον Γκόμι Τσάκωνα. Ναι, αλλά είναι μια ταινία με τον Τσάκωνα να κάνει τον Δράκουλα. Ναι, αλλά δεν είναι τέτοιου είδους ταινία, ρε παιδί. Δεν είχαν τέτοιου είδους ταινίες εκεί. Δεν είχαν έτσι. Ιαπωνέζος Τσάκωνας δεν υπήρχε. Φαντάζεσαι. Καλά, θα γαμούσε Ιαπωνέζος Τσάκωνας. Αλλά δεν έχουν. Τώρα έχουν εδώ το φίλο εδώ, τον Πινόκιο. Δεν ξέρω γιατί γελάει. Γελάει. Οπότε εγώ θα συνεχίσω να γεμίζω νεκρό χρόνο. Γιατί έτσι κι αλλιώς γελάει στο σιγανό. Κάνει. Ναι, στην άλλη φορά τώρα και δεν βγαίνει. Η καθυστερημένη φώκια. Ακριβώς. Οπότε η ταινία έχει πολλά επίπεδα που μου αρέσει. Γιατί ακριβώς έχει κάτι να προσφέρει. Το να γυρίσει άλλο ένα Jurassic World δεν έχει νόημα. Το να γυρίσει αυτή την ταινία έχει νόημα. Ακόμη κι αν η ταινία βγει κακή, ακόμη κι αν η ταινία είναι 0 στα 10, υπήρχε λόγος που την έκανες. Έχεις κάτι να πεις. Ακόμη κι αν το αποτέλεσμα σου βγει σκατά. Ναι, μας το είπα εξ αρχής ότι το. Άρα λοιπόν, εγώ αυτή την ταινία δεν την έβαλα ποτέ επειδή τη θεωρώ ωραία ταινία. Τη θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει να βλέπω στον κινηματογράφο. Γιατί ο κινηματογράφος δεν είναι να βλέπω μόνο αυτό που μου αρέσουν. Είναι να έχει φωνές. Δεν είναι μόνο το εμπορικό τυποποιημένο κομμάτι. Μπορώ να εκτιμήσω και το εμπορικό τυποποιημένο κομμάτι. Πιστεύεις ότι εγώ εκτιμώ το εμπορικό τυποποιημένο κομμάτι? Αλήθεια? Όχι, αλλά εσύ εκτιμάς ένα πολύ συγκεκριμένο intellectual κομμάτι του κινηματογράφου, το οποίο πηγάζει από τον ευρωπαϊκό κινηματογράφο των 50s-60s. Έχεις μείνει εκεί σε αυτές τις επιρροές και οτιδήποτε παρεμφερές βγαίνει μετά. Όχι, αυτό είναι προτίμηση. Ναι, αυτό είναι η προτίμηση. Εγώ δεν σου είπα όμως ότι δεν υπάρχουν και άλλα πράγματα. Δεν θα κάτσεις να δεις όμως όπως θα κάνω εγώ. Το οποίο και αυτό δεν είπα ότι είναι απαραίτητα φυσιολογικό. Απλά το λέω για να δεις ότι δεν θα κάτσεις να δεις. Μου κέντρισε το ενδιαφέρον μια βιντεοκασέτα ιαπωνέζικη του 91 να δω τι έχει να μου πει. Δεν θα κάτσεις να το κάνεις αυτό. Μπορεί να το κάνω μία φορά, δύο. Αυτό δεν θα το κάνω με όλες. Εγώ ακόμη και αν δω 10 επίσης κατά, άμα δω 11 που μου κεντρίζει το ενδιαφέρον και το έχει ψηλό, θα το δω. Αυτό είναι πρόβλημα όμως. Ναι. Είναι ξανά το κόνσεπτ με το μουσακά. Δεν έχει πρόβλημα. Ξέρεις πόσες φορές έφαγα στη ζωή μου μελιτζάνα, θα σου πω, γιατί όντως από τα φαγητά. Ενώ το συγχαίρω, ήμουν στα όρια του με του κάθε φορά. Μέχρι που κάποια στιγμή ο οργανισμός μου είπε: εντάξει, είναι επίκτητη γεύση, χαρητήρια. Πήρε το achievement, μπορείς να φας πλέον μελιτζάνα. Γιατί να το κάνεις αυτό? Γιατί όχι? Για κάτι που δεν σ' αρέσει. Για άλλο, τίποτα δεν σ' αρέσει. Ένα μωρό κυριολεκτικά τρέφεται μεγάλα και όταν πάει 5 χρόνων τρώει μόνο πατάτες. Δεν τρώει τίποτα άλλο. Πρέπει να εκπαιδευτείς. Εσύ φτάσει στην ενήλικη ζωή σου τώρα και έχεις αποφασίσει ότι κάτι δεν σ' αρέσει. Τι είναι απόφαση? Δεν είναι γιατί να έχεις απόφαση. Γιατί δεν πρέπει να έχεις κατασταλάξει. Δεν κατασταλάζεις όμως. Φυσικά κατασταλάζεις. Ναι, σ' αρέσουν οι ξανθιές. Όχι. Δεν σημαίνει ότι δεν θα πας με μια μελαχρινή. Σημαίνει ότι δεν θα επιδιώξεις να σ' αρέσουν οι μελαχρινές Σόνι και Ντερ. Δεν είναι χαζό το ίδιο, γιατί είναι γούστο. Το γούστο είναι πλασματικό. Είναι μια ταυτότητα που χτίζει ένας άνθρωπος για τον εαυτό του για να ξεχωρίζει. Το γούστο είναι σκατά και πρέπει να αλλάζεται. Εξέλιξη. Μπουμ. Όχι. Διαφωνώ πάρα πολύ. 5 χρόνια δεν με νοιάζει. Ναι, εγώ δεν θα βασανίσω τον εαυτό μου. Μα δεν με βασανίζω, ρε μαλάκα. Δεν είναι. Για μένα αυτή η ταινία ήταν βασανιστήριο. Για σένα. Εγώ, ας πούμε, με βασανίζω άμα δω musical. Δεν περνάω καλά με τα musical. Καθόλου. Για ποιο λόγο λοιπόν να βασανίσεις τον εαυτό σου και να δεις 25 musical? Δεν έχω δει. Μήπως, λέμε τώρα, μήπως βρεις κάποιο που σ' αρέσει ή μήπως καταφέρεις να σ' αρέσουν? Αυτό που αγνοείς είναι ότι αυτό που σου παίρνει ότι άμα δω 10 ταινίες και δεν μου αρέσουν, άμα δω 10 που μου γεντρήσει το ενδιαφέρον, αυτό σου πω. Όχι, δεν το δω απλά επειδή έπεσε μπροστά μου. Είναι αυτό. Άμα δω μια. Βασικά, ναι, κοίτα, αυτό που λες. Αν δω οτιδήποτε που μου κεντρήσει το ενδιαφέρον, θα το δω ανεξάρτητα από το σε ποιο είδος ανήκει, από ποια χώρα προέρχεται. Θα το δω επειδή μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Ναι, αλλά σε Ρεκφερλί δεν πήγαμε. Δεν μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Έλα, Παναγία μου. Το Πινόκιο δεν μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Μόνο σου είπες ότι σου κέντρισε το ενδιαφέρον. Τελικά, απλά δεν σου άρεσε η εκτέλεση. Δεν θα το βλέπα. Δηλαδή, από μόνη μου, θα σου πω. Από μόνη μου διαβάζω υπόθεση, βλέπω τρέιλερ και ήξερα ότι θα υποφέρω, το ήξερα. Κάτσε και αναλύεις. Εγώ σέβομαι ότι προσπαθείς να αντιμετωπίσεις σοβαρά αυτή τη συζήτηση. Παρότι απλά θα μπορούσα να πει στο κοινό ότι περιλαμβάνει ταινία μια τετράλεπτη σκηνή εμετού. Δεν ήταν το μεγαλύτερο μου πρόβλημα αυτό. Ναι, αυτό είναι πολύ κακό το ότι 4 λεπτά να βλέπω την άλλη να ξεχνάει και να το δείχνει και να κυλιέται μες στον εμετό της και μετά να έχει εμετό πάνω της για όλη την υπόλοιπη ταινία. Δεν ήταν αυτό που με ενόχλησε περισσότερο. Και όμως είναι το υπερά του, γιατί άμα πετάξω αυτό, εγώ δεν μπορώ να υπερασπιστώ κάτι μετά. Οκ, θα σου πω.
Ναι, αν με ρωτάς, θα μπορούσε να λείπει αυτή η σκηνή. Θα μπορούσαν να λείπουν όλες οι σκηνές. Ίσως θα πω εγώ τώρα ότι ο φίλος μας ο Φουκούι, πως διάολο τον είπαμε το σκηνοθέτη, ίσως να έχει και κάποια. Αλήθεια. Ίσως να έχει και κάποια φετίχ που θα ήθελε έτσι να αχνοφαίνονται στο σενάριό του. Αν με ρωτάς, μπορεί. Legit, κάπου στις σημειώσεις μου είχα γράψει κάποια στιγμή, αφού είχα απελπιστεί και έλεγα βοήθεια, έγραφα βοήθεια, όχι, σταμάτα. Κάπου γράφω όλη αυτή η ταινία είναι ένα βίτσιο, είμαι σίγουρη. Δεν είναι όλη, αλλά αποφάσισε έτσι να γεμίσει, να σπατουλάρει τα κενά με τα kinks. Όλο αυτό που συμβαίνει είναι ένα kink. Ναι, δεν το κρύβει. Κακό είναι να βάζει τα kinks σου στο τέτοιο. Όχι. Ο Ταραντίνο γιατί το κάνει. Ο Ταραντίνο, πώς τον λένε, ο Σάλο, ο Παζολίνη. Ναι. Ο Παζολίνη τι πίσω πήγαινε, δεν κατάλαβα, δεν έβαζε τα. Όχι, αλλά επειδή ήταν όμορφο όλο το υπόλοιπο, το προσπερνάς αυτό. Το Σάλο ήταν όμορφο. Ήταν καλή ταινία το Σάλο. Ήταν το Σάλο καλή ταινία, αλλά ο Πινόκιο που είναι το Σάλο σε cyberpunk. Κακογυρισμένο. Σε cyber. Αλλά δεν σ' αρέσει. Άρα δηλαδή αυτό θες εσύ, τη κλειδί του να έχω καλό setup. Δεν έχουμε, κυρία μου. Έχουμε έναν τύπο ντυμένο για αρχή. Το κουστούμι, όλο αυτό η εμφάνιση του Πινόκιο ήταν άριστη. Δηλαδή όσο το σκέφτομαι, αυτό που είπες, η μόνη σχέση που έχουν οι δύο ταινίες είναι ότι έχουν κάποια πολύ σιχαμένα πλάνα μέσα. Πολύ σιχαμένα πλάνα που έχουν βγει σε εποχές όπου η περιραίουσα ατμόσφαιρα, η καλλιτεχνική είναι πολύ διαφορετική, όπου είναι μια κριτική πρώτα και πάνω απ' όλα στην κοινωνία και σε δεύτερο επίπεδο είναι και ταινία. Άρα πώς δεν έχουν καμία σχέση. Είναι αυτό, η σχέση δεν είναι one-to-one, να είναι αλληλένδετα, να είναι κολλημένα με ούχο, ξέρω εγώ, τα 2 points, αλλά έχουν σχέση, προφανώς και έχουν σχέση. Δεν σου συνέκρινα ο Αστερίξ στην Κορσική με τον Πινόκιο 1964. Όχι, δεν ήμουνα. Εν πάση περιπτώσει. Τι λέγαμε αυτό που σου λέγανε είναι για την εμφάνιση, όλο αυτό το κουστούμι δεν ήταν υπέροχο, Πινόκιο, αυτό το δεν είναι τέλειο, στυλιζαρισμένο. Σου είπα ότι στο προηγούμενο. Θα το έπαιρνες Σου είπα και στο προηγούμενο επεισόδιο ότι θα ήθελα πάρα πολύ ένα φάρμακο τέτοιο. Και εγώ θα το ήθελα να αφήσει αυτό. Ναι. Που έγινε απλά με φαντασία. Γιατί δεν νομίζω ότι είχαν ούτε make-up artist ούτε τίποτα. Δεν χρειάστηκαν κιόλας. True. Η σκηνή που τρέχει στους δρόμους. Ναι. Δεν γαμάει. Όχι. Να φας κατά. Και πάλι για άλλη μία φορά, όπως συνέβη. Θα μπορούσε να είναι μικρότερη. Συνέβη συνεχώς αυτή την ταινία πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να κρατήσουν 30 δευτερόλεπτα και να. Τώρα να κρατήσουν 30 δευτερόλεπτα. Όταν όμως το Stalker έχει σκηνές που κρατάνε 4 μέρες που απλά περπατάνε, είναι τέχνη. Ναι, αλλά. Γιατί βλέπεις κάτι, ρε παιδί μου. Δεν βλέπεις έναν τύπο που είναι το κεφάλι του πέρα και κάνει. Και το συντηρητικό Τόκιο να τον βλέπει και να αντιδρά live μπροστά σου. Πόση ώρα θα το κοιτάς αυτό? Γιατί τον άλλο που απλά περπατάει, πόση ώρα θα το κοιτάς. Πόση ώρα κοιτάς? Η διαφορά μας είναι ότι. Όταν πας σε ένα μουσείο, πόση ώρα κοιτάς έναν πίνακα? Ο πίνακας είναι στατικό και μετά φεύγεις. Ναι, πόση ώρα. Οι ταινίες δεν είναι πίνακας. Άμα θες να κάνεις. Αυτό που με συγχύζει είναι ότι κάποιοι οπτικοί σκηνοθέτες, γιατί δεν είναι όλοι οι οπτικοί σκηνοθέτες έτσι, θεωρούν ότι κάθε πλάνο μου είναι κάδρο. Ωραία, βρε γαμιόλι, το είδαμε. Πήγαινε στο επόμενο κάδρο, σε παρακαλώ. Οπότε ναι, εγώ έτσι κι αλλιώς έχω με αυτό. Δεν σου λέω ότι η σκηνή στο Πινόκιο δεν θα μπορούσε να είναι πιο μικρή. Προφανώς. Ναι, επίσης τώρα μιλάς για μια ταινία η οποία έχει προσπαθήσει να κάνει πάρα πολλά πράγματα μαζί. Έχει αποτύχει σε όλα, εκτρά. Όχι σε όλα. Σε όλα. Στο οπτικό κομμάτι έχει πετύχει. Γνώμη σου. Ναι, συγγνώμη που δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη τρίτον. Γνώμη μου είναι, χαίρομαι πολύ, ευχαριστώ. Και νομίζω ότι είναι μόνο δική σου γνώμη. Όχι. Είναι αποκλειστικά δικό σου πρόβλημα. Όποιος έχει δει το Πινόκιο 1964 Ρούτο, να πει τη γνώμη του. Κανείς δηλαδή. Λοιπόν. Τι μας στέλνει ο σκηνοθέτης ταινία. Πού διάρα το βρήκατε εσείς? Στο YouTube, αδερφέ. Λοιπόν. Κατέβασε το, ξέρω εγώ, τι πως σε κλέβουνε. Έχεις χάσει πολλά λεφτά έτσι. Από μένα, μόνο. Ναι. Και εγώ το έχω κατεβάσει πειρατικά πριν 3 χρόνια. Άλλα 5 ευρώ που χάσε. Σιγά μην έδινα 5 ευρώ. Εννοώ ότι η πειρατεία ανοίγει δρόμους και ορίζοντες. Γιατί δεν θα πλήρωνα για να δω, να εκτιμήσω τον κόπο του. Τώρα μπορούσα να του στείλω με PayPal 1 ευρώ, έτσι για το καλό. Όχι, εγώ αυτό που θα του στέλνα. Θα ήταν. Μια κάμερα και ένα εγχειρίδιο πώς να την κρατάς. Ένα ταχυδρομικό περιστέρι. Ναι, ένα ταχυδρομικό το περιστέρι. Το οποίο δεν θα κράταγε τίποτα στο ποδαράκι του, δεν θα είχε γράμμα, θα πήγαινε πάνω από το κεφάλι του, θα τον έχεζε και θα έφευγε.
Jokes on you, he's into that. Ναι. Δεν ξέρω, δηλαδή, απλά του κάνεις Εγώ δώρο. εκτίμησα το έργο του. Οκ. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, όλες οι σκηνές ήταν λάθος. Κρατάγανε χωρίς λόγο. Ήταν 2 φορές τον έψαχνε παντού. Ναι, έχανα τον νιώθω. Για 20 λεπτά. Να σου πω κάτι. Αυτό είναι η ταινία, αφού από την αρχή χάθηκε. Είναι δύσκολο. Επίσης, να το συγγνώμη, έχεις αρχίσει. Λοιπόν, ναι. αρχίζεις και έχεις ένα κόνσεπτ και κάνεις κριτική σε καπιταλισμούς, σε τεχνολογικές κοινωνίες, ότι για την απώλεια προσωπικότητας. Στον πουριτανισμό, Ναι, για την απώλεια ανθρωπιάς. Δηλαδή έχεις πάρει και τι κάνεις, καταλήγεις σε ένα Gorefest. Το οποίο... Τι, έχεις κάποιο πρόβλημα με τον Gorefest? Πολύ σοβαρό, ναι. Όταν δεν έχει νόημα, έχω πάρα πολύ. Δεν έχει ποτέ νόημα τον Gorefest. Είναι λίγο να δεις λίγο άντερα να περάσεις καλά. Δεν περνάς καλά. Αυτό είναι δικό σου τέτοιο. Θα σου πω, μ' αρέσει. Ρε παιδί μου, βλέπω horror. Το βλέπω για το plot και το ότι έχει και ένα εντεράκι μέσα, ας πούμε, είναι κάτι που θα υποστώ για να δω το υπόλοιπο της ταινίας. Δεν με ενδιαφέρει. Άμα θέλω. Κάπως σαν αυτούς που είναι με το σπλινάντερο, που είναι τύπου εντάξει, το έντερο είναι. Αλλά τους αρέσει το μέσα. Αλλιώς, άμα θέλω να βλέπω τέτοια πράγματα, υπάρχουν δυστυχώς. Αλλά αν ενδιαφέρεται κάποιος από το κοινό, μπορεί να το ψάξει. Υπάρχουν βίντεο με επεμβάσεις. Υπήρχε το rotten.com, το θυμάσαι? Δεν έμπαινα εγώ τέτοια. Εγώ μετανιώνω. Αλλά. Μιας και λες, υπάρχουν ταινίες, τα Guinea Pig, τα ξέρεις, Ιαπωνέζικες κι αυτές. Όχι, δεν τα οποία είναι τύπου γυρισμένες, λες και είναι snuff films. Δεν έχουν σενάριο, απλά πετσοκόβουνε τύπισσες, ξέρω εγώ. Ναι, γιατί. Δεν έχω δει Guinea Pig, η αλήθεια είναι. Αυτό είναι αρρώστια. Νομίζω ένα λέγεται λουλούδι από σάρκα και αίμα. Δεν ξέρω, αλλά αυτό δεν είναι κάποιο είδους αρρώστια, δεν είναι ασθένεια το να θες να τα δεις αυτά. Δεν ξέρω πώς να σου το πω, γιατί όχι, δεν συμφωνώ. Είναι τέχνη. Δεν αν είναι... αν κάτι δεν είναι στην πραγματικότητα, μπορείς να κάνεις ό,τι θες. Να πάρεις ένα χαρακτήρα, να τον κόψεις σε κομμάτια, να του βάλεις αυτά τα κομμάτια, να τα περάσεις από τον κόλο του, ναι, αλλά το να θες και να τον το κάνεις στην άντερα με τα άντερα του που είναι ακόμα ενωμένα με το. Το να θες να το δεις εσύ αυτό δεν είναι κάποιο είδους ασθένεια? Το να ψάχνεις τέτοιες ταινίες, ας πούμε, και λες τώρα θα δω λίγο αντεράκι. Είναι πρόβλημα. Συγγνώμη, είναι πρόβλημα. Παρότι σου ξαναλέω, το Guinea Pig, ας πούμε, δεν έχω κάποιο ενδιαφέρον. Και δεν λέω ότι θα δω horror που έχει αίματα, σπλάτα, ερουά, κακό χαμό. Είναι απλά το επόμενο βήμα, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Δεν είναι... είναι το βήμα που δεν πρέπει να περάσεις, νομίζω. Όχι, ίσα-ίσα εγώ θεωρώ ότι ειδικά τα Guinea Pig, γιατί αν δεν κάνω λάθος, είναι όχι ακριβώς μικρού μήκους, αυτό που λέγανε μεσαίου μήκους, είναι γύρω στα 40-45 λεπτά, κάτι τέτοιο. Είναι αυτό που δεν θεωρούνται feature length. Αυτές τις ταινίες είναι κάπως σαν art installations. Περισσότερο είναι ότι πώς καταφέραμε να δείξουμε το ξεκύλιασμα και να μοιάζει ρεαλιστικό κάπου. Νομίζω το λουλούδι από σάρκα και αίμα. Εντάξει, θα το δεις 1-2 φορές. Αν δεν κάνω λάθος, κάποιος το είχε δει και είχε καλέσει τύπου ότι αυτό είναι ένα film. Όπως αντίστοιχη ιστορία νομίζω είχε γίνει με το Cannibal Holocaust, την ιταλική ταινία, και το Charlie Sheen, που το έχει δει ο Charlie Sheen και λέει αυτό είναι πραγματικό και έχει καλέσει την αστυνομία. Δεν το ξέρω. Ναι. Φανταστικό. Κάτι αντίστοιχο έχει γίνει με τον Guinea Pig. Μπράβο στον Charlie Sheen όμως που αγχώθηκε και πήρε την αστυνομία, να το πούμε αυτό. Εγώ σου λέω, θα το βγάλουμε λοιπόν τον Charlie Sheen από την εξίσωση και να πούμε μπράβο σε οποιονδήποτε θα δει κάτι τέτοιο. Και θα τον καταγγείλει, γιατί στερουφιάνει κύριοι. Όχι, γιατί να σου πω κάτι. Η μία περίπτωση να πέσει τυχαία στο ίντερνετ πάνω σε κάτι τέτοιο και να μην ξέρει αν είναι αληθινό ή όχι και να πει έλα μωρέ, ψέματα θα είναι και τελικά να μην είναι. Καλύτερο να είναι false alarm παρά να υπάρχει κάποιος που πετσοκόβει κόσμο live. Έτσι. Διαφωνώ. Γιατί θεωρώ ότι είναι τέχνη και ότι κάνει το διάβασμα. Λοιπόν. Τα snuff films, όσο και να λέμε μαλάκα, τα snuff films καλά. Γίνονται. Δεν υπάρχουν snuff films στην ουσία. Και όσα υπάρχουν είναι γνωστά. Γνωστά με την άποψη ότι είναι συνήθως από εγκλήματα που έχουν γίνει και έχουν καταλήξει στα χέρια της αστυνομίας. Αυτό που λέει underground snuff film και τα πουλάνε στο ίντερνετ. Όχι, αρχίδια. Εδώ μέχρι και το Rotten που είπες πριν, σχεδόν όλα τα post ήταν fake. Ήταν μουφα. Ναι. Οπότε αυτό εξ αρχής μου φαίνεται λίγο χαζό. Ναι, ρε παιδί μου. Εγώ σου λέω better safe than sorry. Εγώ βασικά αυτό εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις better safe than sorry, άποψή μου. Εν πάση περιπτώσει, προχωράμε. Επίσης, να πούμε και κάτι. Δεν ξέρω πώς γίνεται να καταλήξεις να βλέπεις μια ταινία η οποία να είναι τέτοια και να θεωρείς ότι. Για αρχή, πώς ήρθε ρε μεγάλε, εσύ πώς βρήκες μια ταινία
και μετά ρώτησες αν είναι πραγματική. Πώς ήρθε στα χέρια σου άμα ήξερες ότι είναι μούφα ή ότι ήξερες ότι είναι πραγματική και μετά αποφάσισες να το καταγγείλεις? Πώς έφτασε στα χέρια σου? Γιατί ο Τσάρλι Σίν όταν έγινε αυτό ήταν 90s, δεν είναι ότι εντάξει, κατέβασα HD, κατάλαβα στο Ιντερνετ. Πώς ήρθε στα χέρια του αυτό, πώς? Μήπως έψαχνες ένα films? Αν έψαχνες horror films και κάποιος το έφερε, γιατί είσαι τόσο ηλίθιος και θεωρείς αυτόματο ότι μπορεί να είναι μια μισή ώρα να μιλάνε Ιταλικά, να είναι καλογυρισμένο, αλλά μήπως είναι πραγματικό? Κατάλαβες? Έχει κάποια λογικά άλματα. Ναι, γιατί αν το πήρες σαν film, είσαι μαλάκας έτσι κι αλλιώς εξ αρχής. Λογικό, σου λέω ότι άμα σκεφτείς ότι κάτι είναι κανονικό, καλό είναι, όντως better safe than sorry, πάμε παρακάτω. Αυτό. Εξαρτάται, μου λες. Άδικο δεν έγινε τίποτα. Nothing happened. Και κάποιος έμαθε. Όχι, πώς δεν έγινε, που τρέχανε τους ηθοποιούς για να κρίσει, να ρωτήσουν τι γίνεται και τέτοια. Γιατί βρήκανε το σκηνοθέτη. Αρχίδια. Βρήκανε το σκηνοθέτη και έπρεπε ο σκηνοθέτης να μαζέψει τους ηθοποιούς να τους φέρει να αποδείξει ότι είναι ζωντανοί. Δεν έπαθε κανείς τίποτα επειδή είναι ο Καραγκιόζης ο άλλος. Ταλαιπωρήθηκαν λίγο σιγά. Τι σιγά, θα σου είχαν γαμίσει ένα τη μέρα να τρεις, να σε αναστρέφεσαι με μπάτσο όλη τη μέρα επειδή ένας μαλάκας στην Αγγλία άκουσε το podcast και θεώρησε ότι όταν έβγηκες σε έπνιγα εγώ. Μα αυτό έγινε. Πες τέτοια τώρα. Docs κατευθείαν. Είναι αυτή, δουλεύει εκεί, φάτε τη στα όνειρα. Εγώ δεν είμαι σαν τον άλλο το σκηνοθέτη, κατευθείαν σε σένα θα πω. Αυτή μαλακισμένη είναι. Συνέχισε να βγήκες πάλι μαλάκα, Καραγκιόζη, να τρέχουμε. Και σταμάτα με πνίγεις τώρα. Αλήθεια αυτό. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που προσπαθούσα να πω πριν είναι ότι έχουμε μια ταινία η οποία θέλει να θίξει κάποια πράγματα, καταλήγει, αντί να τα θίγει, να γίνεται ένα gorefest, καταλήγει σε ένα απίστευτο πράγμα για μένα. Να μην νιώθω κανένα έμπαθη για τον Πινόκιο, ενώ θα έπρεπε, είναι δυστυχισμένος, θα έπρεπε να με νοιάζει. Είναι λίγο by default νομίζω αυτό. Δηλαδή δεν υπάρχει character, εμβάθυνση χαρακτήρα, δεν υπάρχει πουθενά. Δεν υπάρχει τίποτα. Υπάρχουν μόνο εμετοί, αίματα, ένα random κίτρινο υγρό που βγαίνει από κάποια στιγμή από τη φάτσα του που δεν καταλαβαίνω τι είναι, μαζί με αίμα βγήκε. Είναι ποιον? Ήταν περισσότερο σαν τσένταρ. Δεν ήταν ποιον. Το ίδιο λέμε. It's the same picture. Εν πάση περιπτώσει, βγαίνει. Μα δεν κατάλαβες. Θυμάσαι που ήταν άσπρη μούρη του. Ναι. Απλά ήταν όλος pimplehead, οπότε όπου και να πάταγε. Δεν ήταν, όχι, κάτι του είχαν πετάξει τη μούρη. Ναι, ρε, it's a joke, συγγνώμη. Ότι είναι όλος pimplehead, οπότε πραγματικά βγάζει πολύ πιχτό ποιον γιατί έχει πετρώσει και είναι σαν τζένταρ. Ωραίο πράγμα. Αηδία. Έχεις φάει σήμερα, δεν έχεις φάει καλή όρεξη? Λοιπόν, καταλήγει να τραβάνε τα πλάνα πάρα πολύ ώρα και βασικά αντί να δώσει βάση στο νόημα που θέλει να περάσει, δίνει βάση στο shock factor. Είτε το shock factor είναι είτε του θεατή, είτε των τύπων που ήταν γύρω-γύρω. Είτε της κοινωνίας, της άτιμης. Δεν, ήταν απλά, ρε παιδί μου, πράγματα για να σοκάρουν, τα οποία αν δεν βγάζει νόημα δεν μ' αρέσει. Όχι, ωραίο είναι το να σοκάρεις. Δεν χρειάζεται. Όχι, μέχρι ένα σημείο. Μετά από λίγο καταντάει βαρετό. Και βαρέθηκα πάρα πολύ σε αυτήν την ταινία. Και εγώ βαρέθηκα σε αυτήν την ταινία, δεν το κρύβω. Θέλω να ξέρεις ότι νομίζω από τον εμετό και μετά η ταινία μπήκε στο 1,5 να φεύγει. Και πάλι μου φάνηκαν αργές οι σκηνές. Το ακούω. Αυτό, δεν έχω τίποτα καλό να πω για αυτή την ταινία πέρα από την αρχική της ιδέα. Η οποία χάθηκε όμως στη μετάφραση. Όχι στη μετάφραση, χάθηκε γενικά. Εγώ με έτσι κάποια τελευταία πράγματα που έχω στο μυαλό μου για το Πινόκιο είναι ότι είναι μια ταινία στην ουσία όπου σου δείχνει ότι ο καπιταλισμός σε κάνει κοιμά και δεν σε καθεστώς καπιταλισμού κανένας δεν νοιάζεται για σένα. Αυτό είναι ο Πινόκιο. Ο Πινόκιο είναι ένα γρανάζι το οποίο ακόμη και η Χιμίκο που τον βλέπει και τον εκτιμά και τον δείχνει ότι τέτοιο στο τέλος το γράφει στα αρχίδια της. Αυτός έχει κάποια στιγμή ένα συμβολισμό που μεταμορφώνεται στην ουσία αυτός. Αυτό εκεί πέρα που βγάζει τις μίξες από τα μάτια και τέτοια που λες και εσύ, που δεν το είπες και ακριβώς έτσι, αλλά καταλαβαίνεις. Τσέντα από το κεφάλι. Αυτό το ίδιο λέμε. Συμβολίζει. Ήταν κέτσαπ μουστάρδα. Ήταν και κόκκινο και κίτρινο. Ήταν κέτσαπ μουστάρδα έβγαζε γιατί ήταν από το μισοφαγωμένο σάντουιτς. Ωραίο. Το μισοφαγωμένο σάντουιτς της ζωής. Όχι, ήταν το μισοφαγωμένο σάντουιτς που είχαν για budget. Ναι, το σέβομαι.
Και όταν λέμε μισοφαγωμένο, το βρήκαν απλά κάτω στο δρόμο και έφαγε το μισό ο Πινόκιο και ξέφυγε. Ναι. Και λέει, όχι ο Πινόκιο, η χημικό. Και λέει, θα το κρατήσουμε, δεν πειράζει. Την πνίγω εδώ πάλι. Άλλη διαφορά. Έχω να αναπνεύσω 1,5 μήνα. Θέλω να το ξέρετε αυτό. Δεν είναι COVID, είναι απλά πεθαίνω. Ωραία. Εγώ δεν έχω να προσθέσω κάτι για την ταινία. Αν έχεις κάτι άλλο να το πεις τώρα, αλλιώς να σου πας για πάντα. Ναι, έχω να πω κάτι. Θέλω πάρα πολύ το κοινό μας και οι τρεις να κάτσουν και να δουν αυτή την ταινία. Γιατί τόσο καιρό φαντάζομαι ότι όσοι ακούνε το podcast. Περίμενε. Δεν είναι τρεις, είναι εκατοντάδες. Απλά επειδή οι περισσότεροι το ακούνε πλέον στο Spotify. Όχι πλέον, αυτό ξεκίνησε εξ αρχής στο Spotify, αλλά λέω επειδή παλιά ήταν μόνο στο YouTube τα podcast που έκανα εγώ. Και που είναι στο Spotify και δεν ξέρω πώς να επικοινωνήσουν. Μπορείτε να τους ψάξετε είτε στο Instagram είτε στο Facebook, σαν υπό ό,τι να είναι. Και στέλνετε και ό,τι σας έρθει. Ή στο YouTube, ρε παιδιά, να σχολιάσετε. Αν ο άλλος είναι στο Spotify, δεν θα φύγει από το Spotify να μπει στο YouTube. Θα μπει, θα γράψει το σχόλιο μας, βρει και θα φύγει. Ναι, αν το κάνει έτσι. Και θα έτσι, μας δώσει και το πολυπόθητο view. Δεν με νοιάζουν καθόλου τα views. Ειδικά στο YouTube, τη στιγμή που είναι μοιρασμένα. It was a joke. Ναι, όχι, το λέω απλά μην το νομίζει κανένας. Γιατί. Ότι. Πάω να στηρίξω τα παιδιά. Όχι, δεν βγάζουμε λεφτά από αυτό. Οπότε δεν μας νοιάζει. Μην κάνετε. Dislike παντού μπορείτε να κάνετε. Dislike παντού. Εγώ, εν πάση περιπτώσει, αυτό που προσπαθούσα να πω ότι όσοι μας ακούνε θέλω πάρα πολύ να δουν αυτή την ταινία για να καταλάβουν ότι καθ' όλη τη διάρκεια αυτού του podcast δεν είμαι εγώ η περίεργη. Γιατί έχεις βάλει 3,5, μπορείς να πας να γαμηθείς. Δεν είναι 3, δεν είναι ούτε 2. Πόσο το βαθμολογείς εσύ λοιπόν? Έχω πάρα πολύ χαριστικά. Γιατί λοιπόν, να πω κάτι, πήγαινε για 0,5. Πήγαινε για 0,5 επειδή το Letterboxd δεν έχει πιο κάτω. Ωραία, δεν μπορείς να βάλεις 0. Οπότε πήγαινε για 0,5. Και μετά λέω, βάζω όλα αυτά που είπες και βάζω το Participation Award που είχα πει ότι δεν θα δώσω. Ωραία, και λέω, άντε όμως, είχανε μια καλή ιδέα. Δεν είχανε και budget μια κάμερα, είχαν και τρέχαν, άντε γάμισε τίποτα, δεν πειράζει. Και πήρα 1,5. Βλέπω εδώ ότι παρεμπιπτόντως μέσος όρος 3,4, έτσι. Ναι, και θα πω, μπορώ και να πω κάτι. Και 17.000 ολόκληρες βαθμολογίες στον πλανήτη. Ναι, μπορώ να πω κάτι πάνω σε αυτό. Γιατί με ενοχλεί σαν κόνσεπτ ότι κάποιες άθλιες ταινίες, άθλιες όμως, σκουπίδια για πέταμα, όχι αυτή, δεν αναφέρομαι συγκεκριμένα σε αυτή. Σου λέω τώρα ότι έχει παίξει πάρα πολύ σκουπίδι, το οποίο έχει ακολουθήσει, και κάνω air quotes αυτή τη στιγμή, θέλω να το ξέρετε, cult following. Λέμε για τον ονό. Λέμε για το The Room, ας πούμε. Το The Room. Το οποίο έχει πλάκα. Ναι. Δεν θα πάω στο γαμημένο το Letterboxd να του βάλω 5. Αυτοί θα πάνε. Θα του βάλω και εγώ θα του βάλω 5. Όχι, δεν θα πάω. Όχι. Ξέρεις ποια είναι η διαφορά? Εγώ είπα ταινίες που βαθμολογώ είναι πόσο τις προτείνω κυρίως. Δεν είναι ότι πόσο καλή είναι. Όχι, γιατί δεν θεωρώ ότι υπάρχει καλό. Αυτό μου έκανες μεγάλο κακό που μου πρότεινες το Πινόκιο. Εγώ θεωρώ ότι σου άνοιξα κάποιους ορίζοντες. Ξέρεις 5 πράγματα και να στο θέσω αλλιώς. Ακόμη και να σου κλείσα, πλέον έκλεισα με λόγο. Τώρα ξέρεις γιατί κλείνει μια πόρτα. Όχι, γιατί θα μπορούσα να έχω δει σε άκυρο χρονικό διάστημα μια άλλη. Μπορεί να την ξανανοίξει από εκεί πέρα μόνος σου. Εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Τι διάλογο να γίνω πορτιέρης, όσο ανοιγοκλείω τις πόρτες. Έλα Παναγία μου, Χριστέ μου. Όχι, έκανες κακό. Θα μπορούσα να έχω μπει σε αυτό το τυπάκι μόνη μου κάποια στιγμή και να δω 5 πράγματα. Έχεις πάει 40 χρόνων πόσο είσαι, 50 πόσο είσαι. Και δεν το έχεις κάνει. 60 χρόνων πόσο είσαι. 70 χρόνια γυναίκα. 67. Είσαι 67 χρόνια γυναίκα, δεν έχει κάτσει να τα κάνει αυτά. Θα τα κάνει τώρα, στα πίσω-πίσω. Ναι. Με ένα πόδι στον τάφωνο. Ναι. Και τα δύο. Είστε διάλογο, μαλάκα. Όχι, με ένα πόδι γιατί άλλο το έχει κόψει εδώ και χρόνια. Α, ναι, σωστά. Αυτό ζαχαρόδι διαβήτη. Ναι. Γελάμε με το κομμάτι της πόδι. Γελάμε με τη αισθητική δυσλειτουργία του 1964 Πινόκιο. Αυτό σίγουρα, ναι. Α, δεν το έχει ζήσει όμως εδώ. Παλιωμαλάκα. Δεν ξέρεις τίποτα. Αφού μια χαρά σου σήκωνε. Δεν ξέρεις τίποτα. Του πάνω, 67 χρόνια γυναίκα έχει 2 πόδια εδανάει και έχει κόψει και ένα. Εντάξει. Ναι, ακριβώς, είναι προς τα κάτω. That's what I'm. That's a joke. Δεν σηκώνω. Είχε. Λοιπόν, κάτι άλλο να προσθέσεις? Προσπαθώ να σκεφτώ. Τελευταία, γιατί σου λέω να σου πας για πάντα. Έχω κάποιες από τις σημειώσεις μου στο κινητό, τις υπόλοιπες τις ξέχασα. Μπράβο. Γιατί κάνεις σημειώσεις κάθε φορά αφού δεν τις κοιτάς ποτέ? Γιατί τις μισές φορές δεν τις φέρνεις. Με βοηθάει να συγκεντρωθώ. Οκ. Κάτσε εμετό, σκυλί σου στον εμετό, φτάνει με τους ήχους, φτάνει.
Ναι, έχω να πω ότι γράφω εδώ. Εν τω μεταξύ, η ταινία είναι 90% μαύρη οθόνη. Στις περισσότερες σκηνές δεν έβλεπα τίποτα. Ήταν μαύρο και κάτι αχνοφαινόταν από πίσω. Είναι. Όταν στο Κωνσταντίνο και λένε ο ζωγράφος το έκανε αυτό, λέγατε τι τέχνη που αχνοφαίνονται. Όχι, δεν το λέγαμε, το κοροϊδεύαμε. Το concept. Επίσης να πω για τη σκηνή που τρώγανε σκουπίδια. Βασικά της πέταξε ο Πινόκιο κάτι σκουπίδια στη μάπα. Το μισοφαγόμενο hot dog, ναι. Ναι, και μετά αυτή είχε βγάλει κάτι noodles από τα σκουπίδια και του λέγε έλα φάτα και του τάχωνε στο στόμα. That's a bloody king. Δεν μου το βγάζει από το μυαλό. Καλά, σίγουρα ο πρωταγωνιστής βλέπει ταινίες πορνό που ξερνάνε. Ναι, και ίσως και να έχει και κάπου σεξουαλικό penetration. Κάπου στη. Ναι, ότι δύο πράγματα, δύο σκηνές τρομερές. Στη μία που η Χιμίκο προσπαθεί να γλιτώσει από κάποιον που προσπαθεί να την πιάσει, γιατί δεν θυμάμαι γιατί, και τώρα χθες δεν θυμάμαι γιατί. Αυτό του ξύνει τη μούρη μέχρι θανάτου, το οποίο μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο. Ήταν εκείνη που έκανε και ο Χόγκαν στο wrestling που τους έξανε την πλάτη. Όχι, σε φάση πολλή ώρα. Και ο άλλος καθόταν να του ψήσει τη μούρη. Μάτω, δεν πειράζει. Μα εκεί είναι το καλό. Ναι, και ξεχνάω σήμερα. Μαλάκα, είναι τρελή. Και ότι υπήρξε μια random απαγωγή παιδιού στη μέση της ταινίας. Όχι, αυτό είναι πραγματικά. Απλά γυρνάγανε και έτσι για να πάρουν ένα παιδί. Όχι, σε φάση ο άλλος έλεγε η γυναίκα μου δέχτηκε να υιοθετήσουμε, έλεγε στο φίλο του. Και κάποια στιγμή τον βλέπεις και προχωράει ένα κοριτσάκι από μπροστά του. Και αυτός αρχίζει. Η γυναίκα μου είπε να υιοθετήσουμε. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Είναι πολύ μεγάλη διαδικασία. Και βουτάει το παιδί και φεύγει. Συμβολισμός. Ναι, αλλά δεν υπάρχει πουθενά αυτό μετά. Δεν μας νοιάζει. Ναι, γιατί το πήρα το παιδί. Είναι συμβολισμός. Δεν χρειάζεται. Τέλος πάντων. Για μένα λοιπόν η ταινία είναι 3,5, για σένα 1,5. Εγώ την προτείνω. Και η Δανάη τελικά την προτείνει για να σας λέει. Όχι, εγώ δεν θέλω. Την προτείνω. Εγώ θέλω να καταλάβει το κοινό μας ότι ο περίεργος σε αυτή την κατάσταση είσαι εσύ. Φυσικά και είμαι ο περίεργος. That's my whole point. Όχι, γιατί μπορεί, ρε παιδί μου, να φαίνομαι ως ξινή, ας πούμε. Δεν μου αρέσει φυσικά τίποτα. Και είσαι και εσύ η ξινή που δεν σ' αρέσει τίποτα. Το ένα δεν αρέσει το άλλο. Όχι, θέλω να καταλάβουν πόσο generous ήταν αυτό το 1,5. Και πόσο πρόβλημα είσαι που βάλες 3,5. Εντάξει, θα σε φωνάζω Έλεντε. Αφού είσαι generous. Θα σε φωνάζω Έλεντε. Generous. Μετά από αυτή την ταινία δεν με ενοχλεί τίποτα. Δεν την ενοχλεί τίποτα, άρα στο επόμενο σεζόν θα τις βάλω να δούμε το Guinea Pig το 2. όχι, δεν θέλω ούτε να το δω αυτό. Αλλά ένα It's the Killer μπορούμε να. Καλά, Bizzy-Taku. Δέστε το Bizzy-Taku. Ψάξτε τα κάσιμα Bizzy-Taku. Εγώ ξέρω τι θα δεις εσύ για την ώρα. Τι μου έχεις λοιπόν για την επόμενη φορά? Για την επόμενη φορά έχουμε την ταινία που για μένα αποτελεί και λίγο τεστ IQ. Θα αποτύχω λοιπόν. Ναι. Έχουμε το Weekend. Όχι ρε μαλάκα κοντάρα. Ναι, η στιγμή που κανείς δεν περίμενε εκτός από μένα, λέγω την περίμενα πάρα πολύ. Ναι. Όπως και να έχει. Weekend. Ναι. Άρα λοιπόν υπάρχει μια πολύ μεγάλη πιθανότητα αυτό να είναι το τελευταίο επεισόδιο κινηματογραφική. Όχι για φέτος γενικά. Εξαρτάται πόσο μεγάλη θα είναι η αιμορραγία μου και αν θα με προλάβει κανείς, γιατί μένω και μόνος μου. Κοίτα, λοιπόν, ο Τζεφ επιβίωσε. Δεν χάρηκε καθόλου που ζούσε μετά από αυτό. Ο Τζεφ επιβίωσε, αλλά έχεις δει πώς είναι τα τελευταία 2 χρόνια? Ήταν έτσι και πλέον. Ναι, συγγνώμη. Θα έπρεπε να το ξέρω, γιατί το ξέρω πλέον 12 χρόνια. Γέρος. Από 10 χρονών δηλαδή γνωριζόμαστε με τον Τζεφ. You're fucking old man. Από τα 10 μας. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν, η οποία μπορεί και να μην υπάρξει. Θα υπάρξει. Χαμός θα γίνει. Καλύτερο επεισόδιο του κόσμου. Ήμουν ο Ντάνι. I'm fucking excited. Μαλάκα, ακούτε στη φωνή της ότι είναι η πρώτη φορά που χαίρεται εδώ και 7 επεισόδια. Μου έχει δώσει ζωή. Το τελευταίο ψήγμα ανθρωπιάς. Πω μαλάκα. Το τελευταίο συναίσθημα. Το χειρότερο είναι ότι αν έρθω και μου αρέσει ταινία, θα χαρεί λιγότερο από το να υποφέρω. Θα το εκτιμήσει, θα πει εντάξει, μωρέ, κρίμα είναι, αλλά ήθελα να υποφέρεις κιόλας. Γιατί να σου πω κάτι. Χάρηκα πάρα πολύ όταν σου είχε αρέσει το Young Frankenstein. Ναι, αλλά το Young Frankenstein είναι και ωραία ταινία. Και το Weekend είναι ωραία ταινία. Απλά είναι και λίγο test IQ. Doubt, ναι. Είναι test IQ, μήπως είναι όπως τα Ανομαλίζα που θα έρθω εγώ να σου πω τι έγινε στην ταινία και θα μου πεις έλα ρε, έλα Παναγία μια Χριστέ μου, έγινε αυτό το πράγμα στην ταινία. Η τέχνη είναι open to interpretation γενικά. Ναι, που σημαίνει δεν μπορείς να την χρησιμοποιήσεις σαν test IQ. Κατάλαβες? Όχι, κοίτα, μπορώ να χρησιμοποιήσω σαν test IQ το ότι θα τη δεις και δεν θα μπει στη διαδικασία να καταλάβεις τι λέει.
Οπότε είσαι ή χαζός ή in denial. Ή απλά θεώρησες ότι Μπορεί να την καταλάβεις και να υποφέρεις και αυτό έχεις περάσει το τεστ IQ. Αυτό είναι κάτι άλλο. Ναι. Ωραία, καλά θα περάσουμε. Λοιπόν, ήμουν ο Ντάνι Φιντελός, ήταν η Nothing is holding on. Ήμασταν οι Κινηματογραφική. Και μέχρι την επόμενη φορά, καλά κρασιά. Weekend. Τώρα να μου το κάνεις αυτό,